να κατοικώσει μαύρες δυστυχίες, όσες ο ίδιος έχεις δίκιο. Αλλά θα πω το μακρινό παραπάνω. Βάλτε κάπου. Ξέρω, είναι μεγάλη ενόχληση. Μα τόλμησε. Οι γενναίοι μισούνε τις ντροπές, αλλά ποθούνε τη δόξα του καλού. Αν με παρατήσεις, ντροπή μεγάλη θα έχεις. Αν όμως με φέρεις και τη χώρα ενωτησή της πατήσεως ζωντανός, τότε, παιδί μου, τρανός με φάνει δόξα στην αποκτήσεις. Ο κόπος σου δεν θα είναι λίγες μέρες. Τόλμησε. Βάλε με όπου θέλεις το καράβι, στην πλώρη, στα μπάρι, στην πρίμνα, κι όπου η αρρώστια μου πιο λίγο θα ενοχλεί τους άλλους. Στο όνομα του Δία, λυπήσου και δέξου με. Στα γόνατα προσπέφτω, μη μ' αφήσεις δίχως άνθρωπο κοντά μου, αλλά εις τη γη, δώσε με. Πήγαινα με στην Εύβοια, στου Χαλκόδοντα το σπίτι, μικρό ταξίδι από κύριο στην Ήλικο, στις τραχύλες, στις κορφές και τα ωραία νερά του Σπερχιού. Στον ακριβό γονιό μου εκεί μ' αφήνεις, που φοβάμαι από καιρό μην είναι πεθαμένος. Τώρα από σένα πλέγομαι, γιατί είσαι αυτός που θα με φέρει στην πατρίδα. Συ να με σώσεις, σεις πλαχνίσουμε. Σκέψου πως όλα τα φοβερά για τους ανθρώπους είναι. Κι αν είσαι ευτυχισμένος, κινδυνεύεις να δυστυχήσεις. Πρέπει να κοιτάζεις αν είσαι μακριά από τη δυστυχία τις συμφορές και πιο πολύ όταν ευτυχείς. Πρόσεξε! Μήπως απ' τη ζωή σου την ευτυχία ξαφνικά αφανίσεις. Σλαμίσου τον βασιλιά μου. Βάστα τους πόνους μας είπε κι αγώνες. Σλαμίσου τον βασιλιά μου. Βάστα τους πόνους μας είπε κι αγώνες. Σε φιλωτικό μου. Μακάρι να μην τύχουνε ποτέ. Το μίσος για τους φοβερούς που σε ευλογίζει ακρίβες. Εγώ σε κέρδος θα το άλλαζα. Τον με καράβι μορφοτάξιδο. Η γη του πίσω θα τον πήγαινα. Πίσω θα τον πήγαινα. Νέχα των θεών για να ξεφύγω. Πρόσεχε. Ως τώρα δείχνεις υποθυμία. Όταν η φλόγα σου κλείψε και εμείς να αλλάξεις. Ποτέ. Την κατηγόρια αυτή ποτέ δεν θα έχεις δίκιο σε μένα να φορτώσεις. Είναι ντροπή να δείξω εγώ πως νοιάζομαι από σένα για αυτόν πιο λίγο. Εμπρός! Αν συμφωνείς φεύγουμε αμέσως. Σιγουρβαίνεται να στήσει και το καράβι δεν θα σε δεχτεί. Μακάρι οι θεοί να μας γλιτώσουν από τη γη αυτή. Για εκεί που θέλουμε να πάμε. Φίλε αγαπημένε, και εσείς καλοί μου άντρες, με ποιον τρόπο μπορώ την καλοσύνη σας να ξεπληρώσω. Πάμε να χαιρετήσουμε, παιδί μου, την άδεια μου σπηλιά, για να μάθεις πως έζησα και τι κουράγιο που είχα. Κανένας άλλος δεν θα μπορούσε να υποφέρει αυτά που υπόφερα εγώ. Η ανάγκη με έκανε τις συμφορές να αντέχω. Σταθείτε! Δυο άντρες, ο ένας από το καράβι και ο άλλος ξένος έρχονται κατά εδώ. Ας μάθουμε πρώτα τι τρέχει και ύστερα πάτε μέσα. Του Αχιλλέα, Άγιε! Τον ναύτη ετούτον, που με άλλους δύο το πλοίο σου φρουρούσε, ρώτησα να μου πει πού θα βρισκόσουν, γιατί απρόσμενα στον δρόμο μου σε βρήκα. Πλέοντας με ένα σκάφος απ' την Τρία για την πατρίδα μου με τα καλά στα φίλια της Κόπελο και αράζοντας τυχαίας από το μέρος, άκουσα πως είναι δική σου οι ναύτες. Και τότε σκέφτηκα πως θα τα συμφέρω, να μην φύγω δίχως λέξη, κι όσα ξέρω να στα εμπιστευτώ και κάποια αντάξια πληρωμή να πάρω. Γιατί θαρώ πως τίποτα δεν ξέρεις από τα νέα σχέδια των αργίων για σένα. Και όχι σχέδια μονάχα, μα έργα που άρχισαν και δεν αργούνε. Χάρη που μου κάνεις τώρα δεν πρόκειται να ξεχάσω ξένε, αφού δεν είμαι αχάριστος. Πρόσεχε. Λέγε να μάθω τι νέο κακό από τους αργίους μου φέρνεις. Σε κυνηγάνε τώρα, με καράβια, ο Γεροφίνικας και του Θησέα τα γόρια. Αφού με πείσουν να με πάρουν ή με τη βία. Δεν ξέρω, ό,τι άκουσα σου λέω. Ο Φίνικας και οι ναύτες του. Αλήθεια, μόνο για τους αντρίβες θα το κάνουν. Μάθε πως δεν αργούν, αλλά κινήσει. Και πώς μαζί τους δεν ήταν ο Οδυσσέας. Ή μήπως τον κρατούσε κάποιος φόβος. Σαν έφευγα, και αυτός και ο Διομήδης για κάποιον άλλο ξεκινούσαν. Τάχα για ποιον να ταξιδεύει ο Οδυσσέας. Ήτανε κάποιος. Όμως, πρώτα πες μου ποιος είναι αυτός και μίλα σιγανά. Ξακουσμένος φιλομήτης.
Μη με ρωτάς περισσότερα! Μα κάνε παλιά χωργά! Και απ' την χώρα αυτή φύγε! Τι λέει, παιδί μου, στα κρυφά αυτός για μένα? Τι λέει, δεν ξέρω. Μα πρέπει εδώ μπροστά σ' όλους. Κατάρια να μιλήσει! Εγώ, Αχιλλέα! Μη με κακολογήσεις το στράτευμα γιατί σου φανερώνω όσα δεν πρέπει! Εγώ φτωχός και εκείνοι πλούσια τη δουλειά μου αντιπληρώνουν. Μισώ τους αντρίδες! Κι αυτός φίλος μου είναι, αφού νιώθει για αυτούς το ίδιο μίσος. Έτσι μην κρύψεις τίποτα πως θα φτάσανε στα αυτιά σου, μιας και έχεις φτάσει εδώ σαν φίλος. Σκέψου τι κάνεις! Το έχω σκεφτεί από πριν. Πάνω σου να τα βάλει θα τα ρίξω! Κάνε όπως θες! Μίλησε όμως! Μιλάω! Για αυτόν που ακούς τον άντρα, ταξιδεύουν ο Διομήδης και ο Οδυσσέας, ορκισμένοι πως θα τον φέρουν πάλι πίσω. Αφού τον πείσουν με τα λόγια ή με τη βία. Τι είπες! Ο γιος του να έρθει. Σε όλους τους αρχείους το είπε καθαρά. Γιατί κανένας άλλος δεν θα είχε τόσο θάρρος να το κάνει. Και τι είναι αυτό που κάνει τους αντρίδες! Τόσο πολύ δεν νοιάζονται για αυτόν που χρόνια τώρα τον είχαν παρατημένο. Ποια πεθυμιά τους πρόχνει, ποια οργισμένη βία των θεών που τιμωρούν ανώσιες πράξεις. Ό,τι δεν άκουσες εγώ θα σου ιστορίσω. Κάποιο μάντι από ευγενική γενιά, Έλενο το λέγανε, γιο του Πριάμου. Αυτόν μια νύχτα βγαίνοντας ο πανούργος Οδυσσέας, που όλοι τα απολογούν και βρίζουν, μόνος τον επαγγείλευσε. Και σέρνοντας τον προς όλους τους αρχείους δεμένο, τον έδειξε καλό κυνήγι. Εκείνος πάλι, αφού χρησμούς είπε πολλούς, πρόσθεσε ακόμα. Πως τη τρία ποτέ δεν θα κουρσέψουν, αν δεν φέρουν από το νησί που μένει τώρα, αφού τον πείσουν πρώτα, ετούτον. Τότε ο γιος του Λαέρτη, σαν άκουσε το μάντι αυτά να λέει, στους Ακαιούς υπόσχοντα να φέρει τον άντρα αυτόν, παρόντας πως μπορούσε με το καλό να τον επάρει ή με τη βία. Κι αν αποτύχαινε, καθένας είχε δικαίωμα να του κόψει το κεφάλι. Τα άκουσες όλα. Λέω να φύγεις τώρα. Και εσύ κι όποιος άλλος για αυτόν φροντίζει. Ο Μαύρος, αλήθεια ορκίστηκε εκείνος η πάσα συμφορά πως θα με φέρει αφού με πείσει πάλι στους Αργίους. Τότε μόνο θα με πείσει, ανεκρός από τον Άδη θα μπορούσε να λέγανε στο πόρτα το πατέρα του. Δεν ξέρω εγώ γι' αυτό. Πάω στο καράβι κι ας δώσουν οι θεοί ό,τι σας συμφέρει. Με λόγια μαλακά ο γιος του Λαέρτη. Ποτέ! Ποιο πρόθυμα θα υπάρχουν στο φλίδι το μισθό που μαύρισε έτσι δίχως πόδι. Όμως αυτός τα πάντα μπορεί να λέει και να τολμάει τα πάντα. Παρακαλώ το ξέρω πως θα έρθει εδώ. Παιδί μου φεύγουμε για να μας χωρίσει Μέγα Πέλαγος από το καράβι του. Μπρος πάμε. Η σωστή βιάση όταν τελειώσει ο κόπος. Ξεκούραση, κύπνο, αλαφρός σου φέρνει. Σηκώνουμε πανιά σαν έρθει αγέρι από την τρύπη. Τώρα αντίθετα τα πιστάρια. Πάντα καλό από τις συμφορές να φεύγεις. Έμα εμπόδιο και γι' αυτό σου αγέρας. Δεν εμποδίζει τους χρηστές ο αγέρας όταν κοινούν να κρέψουν να αρπάξουν τη βία. Φεύγουμε. Αφού το θες, απ' τη σπηλιά σου ότι αγαπάς η ανάγκη το έχεις πάρτο. Λίγο το ποιος μου, όμως κάτι υπάρχει. Τι είναι αυτό που δεν έχω στο καράβι. Κάποιο ποτάμι που ανακουφίζει κάπως στην πληγή μου. Μη το έξω. Και τι άλλο θες να πάρεις. Κάτι από τα τόξα μου. Παρατημένο μην τα αφήσω και το πάρει κάποιος. Αυτά είναι τα ξακουσμένα τόξα που έχεις. Αυτά είναι που βαστάω. Άλλα δεν έχω. Μπορώ να τα κοιτάξω, να τα πιάσω και να τα προσκυνήσω σαν Θεό. Και βέβαια, κι ό,τι άλλο σ' αρέσει από τα δικά μου, κοίταξε. Πολύ το θέλω. Πόθο μεγάλο έχω να τα εκδούξω. Αν είναι δίκιο, δώσ' του τα. Αν όχι, άστα. Λαδικά μιλάς, παιδί μου. Είναι δίκιο εσύ που με έκανες να δω τον ήλιο, να δω τη γη, τη σύντηση, το γέρο μου πατέρα, τους φίλους, εσύ που με έχεις υψώσει πιο ψηλά από τους εχθρούς μου. Μπορείς τα τόξα του να κρατήσεις. Όταν θα γυρίσεις πίσω, θα καφιέσαι πως είσαι ο μόνος άνθρωπος που χάρη στην αρκή σου άγγιξες τα τόξα. Γιατί έτσι τα απόκτησα κι εγώ, βοηθώντας κάποιον. Χαίρομαι που σε γνώρισα και σε αποφύγω. Γιατί όποιος ξέρει να την πληρώνει την καλοσύνη με καλό, αυτός είναι φίλος. Πήγαινε μέσα. Έλα κι εσύ. Η αρρώστια μου σε θέλει βοηθό μου και εσύ παραστάτη.
σε τέτοια τρισκότεινη μοίρα βαθιά βουλιαγμένο, που δίχως κακό να έχει κάνει κάτι να έκλεψε, μα δίκιο σε δίκιους ανάμεσα άξια να χάνεται. Πως φυλάντες ο έρμος μια τέτοια ζωή, όλη στοιχεί ψυχή του ανθρώπου. Πως φυλάντες ο έρμος μια τέτοια ζωή, όλη στοιχεί ψυχή του ανθρώπου. Πως φυλάντες ο έρμος μια τέτοια ζωή, όλη στοιχεί ψυχή του ανθρώπου. Αυτός μάλλον στο πόδι, όλο μόναχος ζούσε. Και κανένας κοντά του δεν ήταν παρηγόρια να δώσει. Στους μάτιους τεταρμούς του, απ' την άγρια πληγή του. Όταν άρχισε το αίμα να τρέχει, ολόφλογη κρίση. Όταν άρχισε το αίμα να τρέχει, απ' τη σάπια πληγή του ποδιού του, κανείς δεν μπορούσε να γλυκά τους πόνους με πονάνια πολυγονιστής. Μα τώρα που τον ευρήκε γιος ευγενικής γενιάς, ευτυχισμένος πάλι θα γεννεί. Τις συμφορές του όλες ξεπερνώντας, τώρα με το θαλασσοφόρο του καράβι, μετά από τόσα χρόνια, με πηγαίνει πάλι πίσω, στην πατρική του γη. Χωρίς αιτίας τρέχεις έτσι φοβός και ξαφνιασμένος. Είναι! Είπα τώρα. Προχώρα κι μου. Πώς φωνάς να μιλήσεις. Όχι, θα βάλω φρόλιο πάνω. Γιατί θεούς να δεις έτσι στα Ονοπτύκοι να έρθουνε και σωτήρες. και έχεις πάθει. Να μείνεις ο φιλός. Κύριε μου, χάθηκα. Δεν θα μπορέσω πως σας το πόλο μου να κρύψω. Με διαπερνάει, με σφάζει. Αχ, ο μαύρος σου δυστυχώς εγώ. Λιόλα, παιδί μου, χάνομαι. Αν έχεις για τους θεούς πρόχειρο ψήφος, χτύπα το πόδι μου στην άκρη. Όπου το αμέσως μη λογαριάσεις τη ζωή μου. Εμπρός. Τι έτσι ξαφνικό κακό σε βρήκε που φοβερά πογκάς για να στενάσεις. Ξέρεις, Τι είναι. ξέρεις, παιδί μου. Τι σου συμβαίνει δεν ξέρω. Πώς δεν καταλαβαίνει. Τι θα βαρύ το βάρος της αρρώστιας. Το κερίποτο σφαχνίσουμε. Τι θες να κάνω. Μαζείς και με καταλήψεις, γιατί η αρρώστια τέτοια μα χορτάσει. Κάνει καιρό να ξανάρθει κι αλλού πλανιάται. Να σε βοηθήσω θέλεις κάπου να σε πιάσω. Όχι, μη μ' αγγίζεις. Μόνο, ρε τα τόξα αυτά που κρίζει τούσες. Τα κό της αρρώστιας μου περάσει. Καλά να τα φυλάς. Γιατί πέφτω σε ύπνο, σαν περάσει ο πόνος μου τόσο. Και πότε σ' έρθουν αυτοί. Τους θεούς, δεν το ξαναταγώσεις με τη θέλησή σου. Ή αθέλητα, ή με κάποια τεχνασμά τους. Και μην αφανίσεις έτσι τον εαυτό σου. Και εμένα, η τσέπη σου είναι τώρα. Έννοια σου. Μονάχα εσύ κι εγώ. Άλλος κανείς τα τόξα δεν θα πιάσει. Κώστα. Κάλεσε του φόνο να μη σου φέρουν δυστυχίες όπως σε μένα και σε αυτόν που τα είχε πρώτα. Μακάρι αυτά να γίνουν έτσι. Ας είναι το ταξίδι γρήγορο. Και εκεί που πάω,
ορίζει. Η ευχή σου κατά μου μην πάει, γιατί από τα βάθη της πληγής μου πάλι το μαυροκόκκινο αίμα στάζει. Αχ, αχ, οδύσμος εγώ. Αχ, τη μαύρη αρρώστια μου τη ξέρετε. Αχ, Οδυσσέα! Μακάρι πέρα να σου σκίζε τα σπίτια αυτός ο Πάνος. Αχ, μάλιστα πια. Παναγγελόταν με έλεγε να μένουμε. Για τόσα χρόνια να είχατε την αρρώστια του αντί για μένα. Θάνατα! Θάνατα! Σε φωνάζω πάντα έτσι κάθε μέρα γιατί δεν μπορούσε ποτέ. Για να μου παλικάρει την ξεπουσμένη περτασφουχιά της λίμνης. Κάψε με, παιδί μου! Το ίδιο έκανα κι εγώ στον Ηρακλή, το γιο του διακάποτε, για τα όπλα που τώρα εσύ φυλάς. Γιατί μου τι λες, μίλα, γιατί σε τρέχεις, που τριγυρίζει ο νους. Θα δεινάσω, πονάω και στενάζω. Γιατί η αρρώστια τούτη, όπως με καίει βαθιά, αργά και φεύγει. Ζητητέλη, μη μ' αφήσεις μόνο. Πρώτα το θάρρος σου δεν φεύγω. Αλήθεια θα προσμένεις. Δίκιο να σε δέχω. Δεν σου ζητάω γι' αυτό να πάρεις όρκο. Για μένα δεν είναι δίκιο να σε αφήσω. Δώσ' μου το χέρι σου για πίστη. Ορκίζομαι. Θα μείνω. Εκεί οδήγησέ με. Πού εννοείς? Τι εννοώ εκεί. Πού σου έχασες πάλι, τι κοιτάζεις πάνω? Άσε με. Άφησε. Πού να σε αφήσω? Μη με πιάνεις. Όχι, δεν θα σε αφήσω. Να μ' αφανίσεις. Σ' αφήνω όταν ξανάρθει ο νους σου. Θάνατο όπως είμαι. Δεν μ' αφήνει πια η άρρωστη. Σε λίγο θα μου πάρει ο ύπνος. Να, το κεφάλι καίει. Το κορμί του κρυφτό σε πρώτα στάση. Και μια μαύρη φλέβα στο πόδι μας σπάσε. Και τρέχει το αίμα. Στο να αφήσουμε λίγο εσύ. Στο μέσο του. Εντάξει. Πρόσεχε τώρα! Πού θα πας, τι θα κάνεις και πώς όλα αυτά θα τελειώσεις. Βλέπεις, κοιμάται. Γιατί να αρκούμε στο έργο μας. Δύσκολη απόφαση, την κατάλληλη ώρα θα είναι κέρδος για μας. Λείπε που λείπες και πόνους δεν ξέρεις. Τίποτα δεν ακούει αυτός. Το βλέπω μάτια όπως είναι, τα τόξα κρατώντας να φύγουμε δίχως αυτόν. Γιατί είναι ως είπε ο Θεός, δικιά του η νίκη. Και μεγάλη ντροπή να καυχέσαι με ψέματα για όσα ακόμα δεν τέλειωσαν.
μαύρη πνομάτι όλα τα βλέπει. Ύπνε που λείπεις και πόνους δεν ξέρεις. Το τυλογιάζεις καλύτερο. Κοίτα πως θα το πράξεις κρυφά. Γιατί αν ίδια γνώμη έχεις με εκείνον, ξέρεις για ποιον σου μιλώ. Πολλά θα την κρίσουν οι δρόμοι του πάθου. Τώρα, δίχως βοήθεια ο άντρας, τώρα η στιγμή, τώρα, βαθιά εκπνομένος μένει. Τώρα η στιγμή, τώρα, ο ύπνος του είναι βαρύς. Τώρα η στιγμή, τώρα, δίχως βοήθεια ο άντρας, τώρα η στιγμή, τώρα, βαθιά εκπνομένος μένει. Τώρα η στιγμή, τώρα, ο ύπνος του είναι βαρύς. Ήλθες του ήλθες, όμως δεν ξέρεις. Ούτε το χέρι κυβερνάω δεν το πόδι. Αλλά βαθύ κοιμάται ύπνο θανάσια. Πρόσεχε, αν σωστά μιλάς εδώ. Τώρα η στιγμή, τώρα, Η πράξη που ο φοβείται ύπνος του είναι πάρα η βαρύς. καλύτερη. Τώρα η στιγμή, τώρα, τώρα η στιγμή, τώρα, τώρα η στιγμή, τώρα. Σοφά! Έχε τον νου σου. Τα μάτια ανοίγει, το κεφάλι ορθώνει. Πώς μετά τον ύπνο των φίλων ανέλπιστη για με φροντίδα. Θεέ μου, δεν περίμενα ποτέ πως θα είσαι τόσο πρακτικός μαζί μου. Εδώ να μείνεις και να με συντρέξεις. Μα τώρα που θεωρώ πως ήρθε κάποια ανάπαυλα και λησμονιά στη συμφορά μου, στήσε με όρθο, παιδί μου. Βοήθησέ με. Τώρα συμφώνησε. Ξεκινάμε για το καράβι πια. Και ας μην αργούμε. Χαρά μου που έτσι ανέβησες. Σε βλέπω να ζεις και να ανασένεις τύπος πόνους. Γιατί ήταν τα σημάδια της αρρώστιας τέτοια που πεθαμένα σου χαρούσα. Σήκω. Για αν μέσα πάνω αυτή δεν θα βγήκουνε μια κέντηση από που ζήσαμε οι δυο μας. Και αφήσέ τους. Σας πρόωρα τους πνίξει της πληγής μου η αποφορά. Γιατί μες στο καράβι πολλοί θα υποφέρουν. Αλλά σήκω όμως. Σε με στηρίξω. Είσαι να κρατιέσαι ορθός. Τι θα κάνω εγώ από εδώ και πέρα. Είναι παιδί μου. Πού σε πάει ο νους σου. Δεν ξέρω πώς τη δυσκολία μου να νικήσω. Ποια δυσκολία. Εσύ το λες αυτό. Κι όμως, σε δυσκολία βρίσκομαι τώρα. Σ' άλλαξε η βαριά μου αρρώστια, ώστε να μην με πάρεις στο καράβι. Όλα είναι δύσκολα όταν κάνεις όσα δεν πρέπει και τη φύση σου προδίδεις. Αλλά κάνεις τίποτα. Ούτε λες έξω από τη φύση του γονιού σου, βοηθώντας άξιον άντρα. Άτιμος θα φανώ. Τούτο με θλίβει. Όχι με αυτά που κάνεις, μος λες τρομάζω. Δία! Θα απογονίζει αγρίμια και βράχια απόκριμνη. Συνθισμένοι τους φίλους μου να ακούτε, αλλά δεν έχω να τα πω. Και μου έχει κάνει προχειρέ ο γιος. Μπορεί να μου αρχίσει τη στιγμή μου να με φέρει να πάει στην Τρία. Και αφού πήρα του Διογέννη του Ηρακλή τα τόξα τα ιερά, σκοπεύει να με δείξει στις αλαφυρώτους τους αργίους. Με σέρνει με τη βία και θα ρηποσέρνει δυνατόν άντρα κι όχι πεθαμένο. Σκιά καπνού, είδωλο ανθρώπου. Και αν ήμουν γερός, δεν θα μπορούσε να με νικήσει παρά μόνο με τον. Α, τώρα με γέλασα. Τι να κάνω, δώσ' μου τα δόξα. Έλα στον εαυτό σου. Βγαίνεις. Τίποτα δεν είμαι. Είσαι σπηλιά μου. Σε σένα θα έρθω ξανά. Αποκοινωμένος, δίχως τροφή. Μόνος θα μαρωθώ στο βράχο τούτο. Τότε πετούμενο και αγρίμητο ξέβοντας γονίσιο, αλλά θα γίνω τροφή σε αυτά που με τρέφανε. Όσα κυνήγησα θα με σπαράξουν τώρα και φόνο αντί για φόνο θα πληρώσω έρμος για αυτόν που δείχνε πως το κακό δεν ξέρει. Να φανισώσουν. Μα όχι πριν μάθω ότι μετάνιωσες, αλλιώς κακός, πανάθλιος θάνατος. Τι κάνουμε. Η απόφαση δική σου. Φεύγουμε ή στα λόγια του λυγάμε. Για τους θεούς πλαχνίσουμε, παιδί μου. Θα είναι ντροπή να πούν πως με ξεγέλασες. Κακός δεν είσαι, αλλά φαίνεται πως ήρθες από κακούς εσχράδας καλεμένους. Σε εκείνους άφησε τις αδυνίες και φύγε τώρα. Τα όπλα
δόξα δίνοντάς μου. Εσύ αθλιέ, τι πας να κάνεις? Προς τραβήξου τα δόξα δίνοντάς μου. Μα ποιος είναι? Ακούω τον Οδυσσέα. Σωστά. Ο Οδυσσέας είμαι. Προδοσία, προδοσία, χάθηκα. Ήταν αυτός που με έπιασε και πήρε τα όπλα. Εγώ και να το ξέρεις κανείς άλλος. Δώσ' μου τα παιδί μου και να το θέλει δεν θα το έκανε ποτέ του. Και εσύ πρέπει μαζί με αυτούς να φύγεις ή θα σε πάρουν με τη βία στο καράβι. Εσύ Πανάθλη, εμανώσια θράσος, εμένα αυτή θα σύρω με τη βία. Αν μόνο σου δεν έρθεις θα το κάνω. Όποτε δίνω τη φωτιά του φέσκου και γη της λίμνου, θα το ανοιχτείτε αυτός από κοντά σας να μ' αρπάξει με τη βία. Ο Δίας αφεντέλει στη χωρέτη. Και έχει αποφασίσει ο Δίας. Εγώ σε εκείνον υπακούω. Τέτοια λόγια ξεστομίζεις. Τους θεούς ασπίδα δική σου βάζοντας τους βγάζεις ψεύτες. Όχι, αληθινούς. Γιατί θα πας στην βία. Δεν θα πάω. Θα πας, πρέπει και θα υπακούσεις. Αλίμονο, αλίμονο. Ο πατέρας μου δεν με γέννησε ελεύθερο μα σκλάβο. Ελεύθερος είσαι. Κι όμοιος με εκείνους που μαζί τους πρέπει η τρία να φανίσει. Ποτέ. Κι ας πάθω κάθε σύμφωνα μια κι είναι τούτος ο κρεμός δικός μου. Τι πας να κάνεις? Από τον βράχο αυτό θα κρεμιστώ να λιώσω το κεφάλι μου στις πέτρες. Πιάστε τον! Χέρια μου, χωρίς τα τόξα, πώς θα παθαίνετε από τον άντρα αυτόν πιασμένα. Εσύ που τίποτα καλό ούτε ίδιος το χάσεσαι. Πώς με έχεις ξεγελάσει. Πώς με παγίδεψες. Κι ασπίδα επήρες το παλικάρι ετούτο που τίποτα δεν ήξερε. Μονάχα να πράξει όσα το πρόσταξες και τώρα δίνει ξεκάθαρα πως υποφέρει για όσα έφταξε κι όσα έχω πάθει. Οι γιατροί δεν σ' έφερα με τέφλασμα στην τρία κι αφού έτσι σ' ανάγκασαν. Μα εμένα τον Πανάθλιο που πήγα θέλοντας και με 7 καράβια εκείνοι με πέταξαν άτομα εδώ πέρα. Τώρα γιατί με παίρνετε, γιατί με βιαβάζετε να με σύρουν. Εμέ που τίποτα δεν είμαι κι εγώ για σας πεθάνει από καιρό. Πώς τώρα θεομίσει. Για σένα είμαι με ένα πόδι και γεμάτο χρώμα. Και πώς μπορείτε στους θεούς θυσία να κάνετε τις πορτές όταν μαζί σας θα ταξιδέψω εγώ. Και ετούτη είχες την πρόφαση μονάχο να μ' αφήσεις. Μαύρος θάνατος να σας βρει. Να φανιστείτε.